20 Σεπτεμβρίου 2023, ώρα 9:14 το βράδυ. Απαγγελία του ποίηματος «Μαύρο δακρυσμένο έπος». Κάτω από τις σόλες των παπουτσιών συνθλίβεται η αλκοόλη και η οσμή των μεθυστικών σίκων και σαν ερπετό υπτάμενο τρυπάει τη μύτη μου το νυχτολούλουδο και το γιασεμί. Η πόρτα του σπιτιού δεν ανοίγει, γιατί μέσα χιονίζει, κι όμως έξω τα σώματα και η πίσα της ασφάλτου λιώνουν. Το καυτό χέρι μου πιάνει το ψυχρό πόμολο, μπαίνω, φτιαρίζω τα χιόνια. Τα στιβάζω σε μια γωνιά και χάνομαι στο κρεβάτι. Δεν ήθελα άλλο να μένω όρθιος. Πριν τα μάτια κλείσω, γελώ και ψιθυρίζω. Αύριο πάλι θα χιονίζει. Ξύπνησα και δεν άνοιγαν τα βλέφαρα, ψηλάφιζαν τα χέρια στους τοίχους, γλίστραγαν τα πόδια στους πάγους και να είμαι τελικά μπροστά στον καθρέφτη του μπάνιου. Ανοίγω την βρύση και κλαίω. Γεμίζω με δάκρυα τη βρύση, βάζω τις χούφτες μου μέσα και πλένω τα κλειστά μάτια με το ζεστό νερό τους. Τώρα βγαίνω από το μπάνιο και νάτι, πάντα όμορφη, τυλιγμένη με τις μοσχομυρισμένες σημαίες της και με τα στήθια έξω κάθεται ακίνητη σε μια γωνιά και αγναντεύει το βλέμμα μου. Και αυτό το βλέμμα την κατακεράβνουνε. Αφηνίαζε, έκανα γροθιές στα χέρια, έσπασα τον τοίχο και από μέσα έβγαλα σκουριασμένο και νεκρό ένα τυφέκι. «Προχώρα!» φώναξα. «Προχώρα, μάνα!» ούλιαζε η ψυχή μου και βούρκωνε. Σιωπή. Και την άγρια αυτή σιωπή σπάνε τα καταραμένα γλυκά της βήματα. Στο πέρασμα εκείνη τα χιόνια λιώσανε και την θέση τους πήρε η φωτιά. Τι αδύναμος να τη βλέπω να βγαίνει έξω από αυτή την κόλαση και μόνο η ύπαρξή της να με κάνει όμηρο. Τώρα μες στον καύσωνα βαδίζει μπροστά και εγώ τρέμοντας την ακολουθώ, στοχεύοντας από πίσω την τροπή μου. Και το έδαφος ξύπνησε όταν αντιλήφθηκε την άφηξή του στον γκρι λόφο. Στο βαρύ ουρανό κατάρα και ευχή του δίνει να μην δακρύσει εκείνο το απόγευμα, διότι θα καλπάσουνε εκείνοι. Γονάτισε αυτή και το χέρι του εφαρμόζει ξυμφολόγχη δίκορφη στο μουσούδι το φοινιασμένου τυφεκιού. Στέκει ο γιος λοιπόν και στη μορφή αυτήν τη σκευρωμένη κραυγή τρανή σηκώνει. Κάνε το χέρι σου παλάμη και με δάχτυλα δυο κλείσε τα μάτια, σε διατάζω τώρα εγώ. Κλείστα. Τώρα. Όχι, θα με δεις να ματώνω. Μα τι λόγος θεριού ήταν αυτός, αδέρφια μου. Τέτοιος ήταν που ξύπνησαν του λευκοντημένου υπηκού οι ήρωες. Με τα πέπλα τους τώρα καλπάζουν. Τα πέπλα που καμωμένα είναι απ' τα λάβαρα που κοσμούν της μάνας το τιμημένο κορμί. Να σε εκείνοι έρχονται. Και όταν ο κρότος του σιδεριού εκοφαντικά τον διαλάει ηχό, τούτοι άντρες μαλακώνουν τα πέτρινα ούλα τους με αίμα και τρέχουν τόσο που ούτε ο ήλιος τους προφταίνει. Άλογο όμως στάθηκε εκείνο το τελευταίο και μάτι ρίχνει στα άλλα που πιο μπροστά σταματημένα ήσαν. Στο θάνατό της και από τον ήλιο πιο γρήγορα τρέχουμε, είπε ο αναβάτης που σταμάτησε και με μια ανάσα τα λόγια τούτα εξεστόμησε. Μα για σκεφτείτε εκείνο, ποιανού αλόγου η πλάτη είναι χρυσή για της μάνας το κορμί να φέρει. Το ξέφωτο σκοτίνιασε μαζί του και οι άντρες. Οι 5 τραβήξανε κουμπούρια. Στου έκτου την παλάμη γυάλισε λεπίδι με διαμαντένια δόντια. Στον κύκλο 5 κεφάλια χαμηλώσανε και εκείνο το ένα ήταν όρθιο και χαμογέλαγε. Τότε λέει ένας, πάρ' το εσύ το σώμα, άλλωστε όλοι θα το τιμήσουμε. Με δάκρυα τώρα φτάνουν στο λόφο και τα άτια γουρλώνουν τα μάτια. Τους σπάζουν τα δόντια από το τρίξιμο, μα οι άντρες τις ράχες τους σουβλίζουν και με μαστίγια τις οπλές τους θρηματίζουν. Στην κορφή που σταθήκανε τον βρήκαν να ρεμβάζει στον κρεμό και τη νεκρή μάνα με μια σφαίρα στην καρδιά και τη λόγχη στα άντερα να βάφει με το αίμα της έναν βράχο. Πλησίασε ο σπαθοφορεμένος, τις σημαίες που για ρούχα είχε εκείνη το άτι τώρα ντύνει και στους ώμους το σώμα παίρνει. Μπροστά ο θάνατος καλπάζει και οι 5 τον ακολουθούν. Και τώρα που την πήρανε στο τίποτα με αφήσανε και τώρα εγώ θα αγαπήσω το τίποτα. Τέλος απαγγελίας.